Φίλοι και φίλες του καναλιού μας Λίκος TV, καλώς ήλθατε. Είμαι εδώ για να σας δώσω άλλο ένα spoiler από τις αγαπημένες μας σειρές. Οι εξελίξεις στα επόμενα επεισόδια της σειράς θα είναι σοκαριστικές. Η Λαμπρινή, ένα από τα πιο τραγικά πρόσωπα της σειράς στο ναυάγιο, στα επόμενα επεισόδια θα βρεθεί σε μεγάλο κίνδυνο με τη ζωή της, καθώς κάποιος θα την απαγάγει. Η Λαμπρινή έδιωξε το παιδί της από την Κρήτη και το πλοίο στο οποίο επέβαινε, βούλιαξε. Έκτοτε, δεν έχει νέα από τον πετρί της, τον οποίο όλοι θεωρούν νεκρό. Η ίδια όμως ξέρει ότι ο γιος της δεν έχει πεθάνει, αλλά ζει. Το ένστικτό της την οδήγησε στην Αθήνα, στην αυλή της Χριστίνας. Ο Πέτρος την άκουσε, αλλά δεν βγήκε να της μιλήσει, γιατί φοβήθηκε μην αποκαλυφθεί η ταυτότητά του. Στη συνέχεια και χωρίς να χάνει το κουράγιο της, μιλάει στον καπετάν Στελή, όπου του ζήτησε μία βοήθεια. Ο Στελής, ανεβαίνοντας στην Αθήνα για τον γάμο της Ειρήνης, συνάντησε τον Πετρί, αλλά εκείνος ακόμη δεν έχει ανοιχτεί και δεν έχει παραδεχτεί την ταυτότητά του. Στα επόμενα επεισόδια θα δούμε τον Στελή να στέκεται βράχος στον Πέτρο. Από την άλλη, τα νέα στην Κρήτη για τη Λαμπρινή δεν είναι καλά. Σύμφωνα με τον τηλεθεατή, η Λαμπρινή θα έχει κάποιες ενοχλήσεις. Στην αρχή δεν θα δώσει σημασία, αλλά αυτές θα ενταθούν. Μάλιστα, αρνείται να δει τον γιατρό, όπως την προτρέπει ο παπά Γρηγόρης, και δυστυχώς η ζωή της θα βρεθεί σε μεγάλο κίνδυνο. Καθώς ο Στελής, που αναγνωρίζει τον Πέτρο, στέκεται δίπλα του κρατώντας το μυστικό του. «Μόνο με την Ειρήνη μπορώ να είμαι ο εαυτός μου, αλλά αυτό δεν μπορώ να της το πω». Ο Στελής και ο Πέτρος πηγαίνουν να φάνε στο ταβερνάκι και ο δεύτερος του λέει όλη την αλήθεια. Φεύγοντας, ο Στελής του λέει «Πάμε». «Κοίτα να γυρίσεις πίσω στην αυλή, στο σπίτι σου. Μην το βάλεις τα πόδια», και συνεχίζοντας του υπόσχεται ότι δεν θα μιλήσει πουθενά για το μυστικό του. «Εγώ δεν πρόκειται να σε προδώσω, έχεις τον λόγο μου». Μετά ο Στελής, όπως θα δούμε στη σειρά, το ναυάγιο, ρωτάει τον Πέτρο αν η Ειρήνη γνωρίζει την αλήθεια και εκείνος του απαντά ότι δεν της έχει μιλήσει, όχι δεν το ξέρει. «Μόνο με αυτήν μπορώ να είμαι ο εαυτός μου, αλλά αυτό δεν μπορώ να της το πω», του λέει ο Πέτρος. Την ίδια ώρα η Ειρήνη ξαπλώνει στο κρεβάτι και ο Ιπποκράτης, αγκαλιάζοντας την, τη ρωτάει αν ο Αντώνης πήγε στο γάμο τους. Εκείνη, θέλοντας να τον προφυλάξει, του λέει ότι μάλλον ο Ορφέας δεν είδε καλά. Ο Ιπποκράτης όμως συνεχίζει την ανάκριση «Σωστά». Ο Ορφέας είπε όμως και για τότε που μας επισκέφτηκε, ότι του έδωσε σε ένα μπουκαλάκι. Και τότε δεν είδε καλά. Τότε η Ειρήνη, θέλοντας να ξεφύγει, του λέει ότι εκείνη τη μέρα του έδωσε ένα άρωμα για την κοπέλα του. «Στηρίξτε το κανάλι μου με μια δωρεάν εγγραφή και σύντομα θα είμαι και πάλι κοντά σας με νέο spoiler». Φίλοι και φίλες, οι εξελίξεις τρέχουν στις αγαπημένες μας σειρές. Αν μας βλέπετε για πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, ενεργοποιήστε και τις ειδοποιήσεις με το καμπανάκι, για να μην χάνετε τα επόμενα spoilers που θα ανεβάζουμε στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.